και ο Τσίου, ο Ανδρέας, η Ρόζα πάνε παντού. Σκάβουν, φορτώνουν, σηκώνουν ψηλά. Χαρούμενη ομάδα, καλή δουλειά. Μπόμπο Μαστόρας, όλο μας το ρεύει. Μπόμπο Μαστόρας, παντού τα καταφέρνει. ο Μένιος και ο Τσίου, κοιλιά ταχτή γάτα, και αστείος Φοβέρας, φίλοι για πάντα. Μπόμπο Μαστόρας, Όλο μας το ρεύει. Μπόμπο Μαστόρας, Παντού τα καταφέρνει. Έλα, λιγάκι αριστερά. Λιγάκι δεξιά. Γύρισε το τώρα. Πιο χαμηλά. Με το μαλακό. Μπράβο σου, Μένιο, μπράβο. Κανένα πρόβλημα, Μπομπ. Με λένε Μένιο Τρακτερένιο. Κι εγώ από φορτία δεν καταλαβαίνω. Έλα, Μένιο, έλα. Λοιπόν, είμαστε όλοι έτοιμοι. Βέρα. Έλα, Βέρα, μπετονιέρα. Μ' ακούς, Βέρα? Έλα, Βέρα, είναι ώρα για δουλειά. Και εσύ, Ανδρέα, εξκαφέα. Είμαι έτοιμος, Μπομπ. Εμπρός λοιπόν, ομάδα, ας ξεκινήσουμε. Είμαστε ομάδα εμείς. Ναι, είμαστε. Έτσι νομίζω. Πιτσίνα! Ώρα για πρωινό! Πιτσίνα! Πού είναι αυτή η γάτα? Συνήθως δεν αργεί για το πρωινό της. Ρόζα, είδες πουθενά την Πιτσίνα? Φοβάμαι πως όχι, Wendy. Δεν θα έχει πάει μακριά, κάπου εδώ κοντά θα είναι. Τσίου, ξέρω πως δεν συμπαθείς τις γάτες, αλλά η Πιτσίνα δεν θα σε πειράξει. Εντάξει, ομάδα, εδώ πέρα είμαστε. Είμαστε κοντά στο γράφι που το σκιάχτρο. Ποτέ δεν πάει τίποτα καλά όταν είναι ο Φοβέρας εδώ. Τι, ο φίλος μου Φοβέρας. Μην ανησυχείς γι' αυτό, Ρούλη. Του αρέσουν τα αστεία. Αυτό είναι όλο. Ναι, έλα Ρούλη, χαζούλη. Εντάξει, έχουμε δουλειά να κάνουμε. Το ξεχάσατε? Έγινε, Μπομπ. Είμαστε ομάδα. Ναι, είμαστε. Έτσι νομίζω. Υπομονή, Ανδρέα. Λιγάκι αριστερά. Έλα, Ρούλη γερανούλη. Λιγάκι δεξιά. Πιτσίνα! Πιτσίνα! Βάζω στοίχημα πως η Πιτσίνα κάπου χουζουρεύει και ούτε φαντάζεται πόσο ανησυχεί η Wendy. Η Wendy δεν πρέπει να ανησυχεί, γιατί η Πιτσίνα θα γυρίσει όποτε της κάνει κέφι. Πιτσίνα! Πιτσίνα! Όχι! Μα πού ψάχνω να βρω την Πιτσίνα? Έλα, Ρούλη. Έλα, ρίξ' το τώρα στην επόμενη τρύπα. Όχ, αμάν. Θεούλη μου. Έλα. Τώρα είναι σταθερό. Είδες, Ρούλη? Παραλίγο να σου πέσει κάτω. Νομίζω πως είναι ώρα για ξεκούραση. Και χρειάζεται και κάτι άλλο να γεμίσει. Το στομάχι μου φυσικά. Σάντουιτς. Για να δούμε. Να ανοίξω τα γράμματα, να κάνω τηλεφωνήματα, να στείλω φαξ. Και εγώ τι κάνω? Ψάχνω για μια χαμένη γάτα. Εμπρός, γραφείο του Μπομπ εδώ. Γεια σας, κυρία Χάρτκαρ. Ναι,
Ναι, μπορεί να έρθει αύριο. Πολύ ωραία. Ας πούμε γύρω στις 3. Θαυμάσια. Γεια σας λοιπόν. Θα τα παρατήσω. Δεν ξέρω πού μπορεί να είναι αυτή η γάτα. Εκτός αν πήγε με τον Μπομπ. Εμπρός. Εμπρός. Μπομπ. Εμπρός. Γεια σου, Μπομπ. Επιτέλους σε βρίσκω. Η Γουέντι είμαι. Άκου, η Πιτσίνα εξαφανίστηκε. Μήπως είναι εκεί μαζί σου? Μαζί μου? Όχι. Όχι, δεν είναι εδώ η Πιτσίνα. Σε ξύπνησε, έτσι δεν είναι? Όχι, δεν χασμουρήθηκα εγώ. Ίσως ο Ρούλης να κοιμήθηκε αργά χτες βράδυ. Ή ο Ανδρέας ή η Βέρα. Είμαι σίγουρος πως η Πιτσίνα θα εμφανιστεί όταν το θελήσει. Οι γάτες, όπως ξέρεις, είναι ανεξάρτητες. Ναι, υποθέτω. Αλλά η Πιτσίνα δεν συνηθίζει να χάνει το πρωινό της. Τέλος πάντων, θα τα ξαναπούμε. Εντάξει, Γουέντι, γεια σου. Εντάξει, τεμπέληδες, το διάλειμμα τέλος. Έλα, Ρούλη, έλα, θα συνεχίσουμε τη δουλειά. Καλά, Μπομπ. Χαίρομαι που το σκιάχτρο δεν είναι εδώ γύρω. Έλα, Ρούλη, έλα, σήκωσέ το. Ήρεμα σου είπα. Έλα, Ρούλη γερανούλη, μου έκοψες τη χολή. Τι γέλιο. Χαίρομαι που διασκέδασες. Παραλίγο να προκαλέσεις ατύχημα. Συγγνώμη, Μπομπ, ήθελα να παίξω. Δεν ήθελα να κάνω κακό. Τότε ζήτα του συγγνώμη, Φοβέρα. Εντάξει, λοιπόν, συγγνώμη. Εντάξει, δεν έγινε τίποτα. Δεν πειράζει. Είναι ώρα να πας και να διώξεις και κανένα πουλί από τα λαχανικά, το ξέρεις? Ναι, Μπομπ. Συγγνώμη, Μπομπ. Πάω για δουλειά, Μπομπ. Εντάξει, Ρούλη, έλα, κράτα το σταθερά. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Μπράβο. Ο Μπομπ που να είναι θα γυρίσει. Και η Πιτσίνα δεν έχει φανεί ακόμα. Τι θα κάνουμε τώρα? Ορίστε. Ώρα να φύγουμε. Γεια, γυρίσαμε. Τι έπαθες, Γουέντι? Μήπως πέσανε τα καράβια σου έξω? Η Πιτσίνα, Μπομπ. Τη χάσαμε. Εδώ είσαι. Μα, Μπομπ. Εσύ μου είπες ότι δεν ήξερες που ήταν. Μα, Γουέντι, δεν ήξερα. Θα πρέπει να ήταν κρυμμένη. Καλά. Τουλάχιστον γύρισε σώα και ασφαλής. Ετοίμασα τους λογαριασμούς, Μπομπ. Θα τους ρίξω στο ταχυδρομικό κουτί καθώς θα φεύγω. Μπράβο σου, Γουέντι. Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς εσένα. Λοιπόν, καληνύχτα. Καληνύχτα, Γουέντι. Καληνύχτα, Μπομπ. Καληνύχτα, Πιτσίνα. Λοιπόν, τι έχουμε για σήμερα? Ας ρίξουμε μια ματιά.